Μιλώντας με την εμπειρία που έχουμε αποκομίσει από τις χιλιάδες των υποψηφίων μας, θα ήθελα να σας δώσω ορισμένες χρήσιμες συμβουλές για την περίοδο των εξετάσεων. Πρώτον, φροντίστε η ύλη του μαθήματος που δίνετε να επιμεριστεί έτσι, ώστε υποχρεωτικά να καλυφθεί στο διαθέσιμο χρόνο που έχετε πριν από την εξέταση. Ακόμα και αν κρίνετε ότι δεν κάνετε καλή επανάληψη, να ξέρετε ότι αυτό που κάνετε την τελευταία μία-μισή μέρα είναι μία υπενθύμηση και η υπενθύμηση αρκεί. Διαιρέστε την ύλη έτσι ώστε να καλυφθεί αυτή τη μία-μισή ημέρα και ελέγχετε τακτικά το ρυθμό σας. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει η μελέτη να έχει ολοκληρωθεί μέχρι τις 10 το βράδυ της προηγούμενης ημέρας. Όταν ολοκληρωθεί το διάβασμά σας, το πιθανότερο είναι να θα νομίζετε ότι δεν θυμάστε τίποτα. Μη σας ανησυχεί αυτό, αυτό συμβαίνει με όλους τους διαβασμένους. Θα σας έρθουν τα πάντα στο μυαλό όταν πάρετε το γραπτό στα χέρια σας. Το πρωί πριν την εξέταση, μην ξυπνάτε νωρίς, μην παίρνετε μαζί σας βιβλία στο εξεταστικό κέντρο, μην επηρεάζεστε από αυτά που λένε οι διπλανοί σας. Όταν μπείτε μέσα και ξεκινήσει η εξέταση, να θυμάστε το σχέδιο που έχετε καταστρώσει από πριν, μαζί με τους καθηγητές σας, τις συμβουλές τους, τα λάθη που έχετε κάνει ώστε να μην τα επαναλάβετε. Απαραίτητα εκμεταλλευτείτε όλο το τρίωρο του χρόνου της εξέτασης. Μην αφήσετε κανένα κενό στο διαγωνισμά σας. Να ξέρετε ότι τα λάθη έτσι κι αλλιώς δεν βαθμολογούνται αρνητικά. Και το κυριότερο, ξεκινήστε από τα εύκολα και πηγαίνετε σταδιακά προς τα δύσκολα θέματα. Να ξέρετε ότι αυτό που μετράει είναι η συλλογή μορίων και όχι αν τα μόρια τα πήραμε από το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο ή το τέταρτο θέμα. Μην αφήνετε τους άλλους να σας αποσπούν από το διαγωνισμά σας και να έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Το Φροντιστήριο Άνοδος εύχεται καλή επιτυχία σε όλους σας.